Αυτή είναι μια συνάντηση εργασίας για να σας ενημερώσουμε για τις δράσεις του Υπουργείου, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε την συνεργασία σας και την προετοιμασία που πρέπει να γίνει από τη δική σας τη μεριά, προκειμένου σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία τα προγράμματα που προωθούμε για τη στήριξη της εργασίας να έχουν τη μέγιστη δυνατή αποτελεσματικότητα και πραγματικά να πιάσουν τόπο. Όπως γνωρίζετε, όταν μια οικονομία βρίσκεται σε ύφεση, η ανεργία φουντώνει. Έχουμε ξεπεράσει το 14% της ανεργίας, αλλά εδώ και αρκετούς μήνες, τόσο το Υπουργείο όσο και ο ΑΕΔ, προσπαθούμε να στρέψουμε τις πολιτικές μας από πολιτικές επιδότησης της ανεργίας σε επιδότηση της εργασίας. Το πρόγραμμα κοινωνικής εργασίας αποσκοπεί πανελλαδικά να εντάξει στην αγορά εργασίας 55.000 ωφελούμενους συνολικά, με έναν συνολικό προϋπολογισμό 280 εκατομμύρια. Εμείς από την πλευρά μας τι δίνουμε? Δίνουμε τη δυνατότητα στον άνεργο ωφελούμενο, ο οποίος θα τοποθετηθεί, να καλύψει το βασικό μισθό. Έχουμε κάλυψη βασικού μισθού καθαρού, της τάξης των 625 αν δεν κάνω λάθος, συν 100% κάλυψη των ασφαλιστικών εισφορών. Είχαμε μια συνάντηση πολύ επικοδομητική, συνάντηση εργασίας με τους δημάρχους όλων των τομέων της Αττικής, της Αθήνας, της ευρύτερης Αθήνας κυρίως, για να τους ενημερώσουμε για τα δύο μεγάλα προγράμματα, καινοτόμα προγράμματα που ξεκινάμε, το πρόγραμμα της κοινωνικής εργασίας και το τοπικό ολοκληρωμένο πρόγραμμα στήριξης εργασίας για την περιφέρεια Αττικής. Θεωρούμε πολύ θετικό ότι βρεθήκαμε με την ηγεσία του Υπουργείου Απασχόλησης και την Υπουργό ως τοπική αυτοδιοίκηση. Το θέμα ήταν διάφορα προγράμματα που αφορά τους ανέργους και μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση πώς θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί. Το πρόγραμμα είναι ένα πρόγραμμα ελπίδας, αλλά θα πρέπει να λειτουργήσει θετικά και για τις δράσεις των αντίστοιχων δήμων και κυρίως για την απορρόφηση της ανεργίας σε κάθε δήμο. Για πρώτη φορά θεσμοθετείται η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Δεν είναι τίποτε άλλο εκτός από ένα νομικό πρωτοποριακό υβρίδιο, το οποίο θα δοκιμαστεί βέβαια στην πράξη, αλλά επειδή ακριβώς δίνει τρομακτικές δυνατότητες μέσα από 3 βασικούς άξονες λειτουργίας. Πρώτον, την εμπορική ιδιότητα. 2, την νομική προσωπικότητα. Και 3, το συνεταιρίζεστε, να μπορεί να ανταποκριθεί σε σημερινές απαιτήσεις, οι οποίες δεν είναι τίποτε άλλο παρά η πάταξη της ανεργίας. Το πρόγραμμα της κοινωνικής ή κοινοφελούς εργασίας προσπαθεί να συνδυάσει 2 ανάγκες. Από τη μια πλευρά να υπάρξουν θέσεις εργασίας για νοικοκυριά τα οποία δεν έχουν κανένα εισόδημα αυτή την περίοδο. Ο στόχος είναι εντός 12 μήνου να απασχοληθούν άνθρωποι από τέτοιου είδους νοικοκυριά για 5 μήνες, διασφαλίζοντας ένα ελάχιστο εισόδημα. Και το δεύτερο είναι μέσω αυτής της εργασίας να δημιουργηθεί σε τοπικό, σε δημοτικό επίπεδο ένα έργο το οποίο θα μείνει.